Απειλιώτης. Το δεύτερο γλυκό του κτήματος. Εδώ τι ποικιλίες έχουμε? Και τις Σαντορίνης. Και τις Σαντορίνης. Η ποικιλία είναι η μαντιλαριά και οι ερυθρές ποικιλίες που έχει ο τόπος, σε πολύ μικρό ποσοστό, γιατί η μαντιλαριά είναι κυρίαρχη. Άρα κυρίως είναι μαντιλαριά. Η μαντιλαριά είναι μια ποικιλία του Νοτιού Αιγαίου, πανάρχαιη, αντίθαση, τανική, με υψηλή οξύτητα, άρα ιδανική για να κάνει υλικά κρασιά. Για ξηρά κρασιά μας δυσκολεύει πάρα πολύ. Για γλυκά νομίζω είναι ιδανική. Ο τρόπος που γίνεται αυτό το κρασί είναι ο ίδιος που γίνεται το Βινσάντο. Τα αφήνουμε στον ήλιο, τα λιάζουμε για 10-15 μέρες και μετά ακριβώς η ίδια τεχνική όπως με το Βινσάντο. Παίρνουμε το μούστο που είναι πλούσιο σε ζάχαρα και γίνεται ένας φυσικός γλυκός ίνος. Τα χαρακτηριστικά αυτού του ίνου είναι, θα τον έλεγα, είναι από τα μοναδικά γλυκά κρασιά με αυτή τη γεύση και οξύτητα. Είναι ένας συνδυασμός γλύκας, οξύτητας και τανίνης, που είναι το στοιχείο που μας δίνει αυτή που δίνουν και τα ερυθρά κρασιά, τη στιφάδα. Αλλά αυτό είναι αρκετά, αυτά τα τρία στοιχεία, στιφάδα, οξύτητα και ζάχαρα, δίνουν ένα πολύ ωραίο αποτέλεσμα, μοναδικό. Μάλιστα εγώ κάποια φορά, και έτσι το νιώθω και το λέω σε γευσιγνώστες έτσι που κάνουμε, νιώθω ένα σοκ στις αισθήσεις μου που το δοκιμάζω. Δηλαδή σε ξυπνάει, είναι έντονες, όπως και το χρώμα που έχει, έτσι είναι και τα αρώματα και η γεύση. Είναι ένα ξύπνημα των αισθήσεων, αλλά ευχάριστο. Βεβαίως ως γλυκό κρασί πηγαίνει μπορεί να συνοδεύσει και ώριμα τυριά όμως πολύ δυνατά, αλλά και κάποια γλυκά, όπως εξάλλου και το Βινσάντο. Το Βινσάντο παραδείγματος, αλλά διαφορετικού τύπου. Το Βινσάντο παραδείγματος χάρη πηγαίνει με ένα γλυκό που έχει μέσα το βερίκοκο, με ωραία οξύτητα και συνδυάζεται πολύ ωραία, ή ξηρά φρούτα. Αυτό βεβαίως πάει και με τέτοια ξηρά φρούτα και τα λοιπά, πάει και με σοκολάτα.